the Sailor Man. I'm Popeye the Sailor Man. I'm strong to the finish, 'cause I eat my spinach. I'm Popeye the Sailor Man. Σήμερα θα πάμε μια εναέρια βόλτα από το χωριό του Ποπάη στον κόλπο Ένκορ, 3 χιλιόμετρα από το χωριό Μελίχα της Μάλτας. Είναι ένα ειδικά κατασκευασμένο κινηματογραφικό χωριό που έχει μετατραπεί σε ένα μικρό πάρκο διασκέδασης αξιοθέατων, αποτελούμενο από μια συλλογή ρουστίκ 19 ξύλινων κτηρίων. Η κατασκευή του κινηματογραφικού χωριού ξεκίνησε τον Ιούνιο του 1979 και τα γυρίσματα ξεκίνησαν στις 23 Ιανουαρίου 1980 και ολοκληρώθηκαν εκείνο το έτος στις 19 Ιουνίου. Η ταινία, βασισμένη στα κόμιξ του Elsie Chrysler Cigar, διαδραματίζεται γύρω από το φανταστικό χωριό Sweet Heaven, όπου πηγαίνει ο ναυτικός Ποπάη σε μια προσπάθεια να βρει το χαμένο του πατέρα, με πρωταγωνιστές τους Robin Williams ως Ποπάη και Olive της Shelley Duvall. Το Popeye Village είναι ανοιχτό για το κοινό 7 ημέρες την εβδομάδα, χειμώνα καλοκαίρι, και εκτός από το ίδιο το σκηνικό της ταινίας υπάρχουν παραστάσεις, μουσεία καθώς και παιδότοποι όπου τα παιδιά μπορούν να παίξουν και να εξερευνήσουν το χωριό. Εδώ θα συναντήσουμε τους κύριους χαρακτήρες της ταινίας, όπως τον Popeye, την Olive Oil, τον Pluto και τον Weeby. Κλείνοντας και αυτή τη χρονιά, να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ για όλους εσάς που με παρακολουθείτε και εύχομαι χρόνια πολλά και καλά. Θα συνεχίσω και το 2025 να ανεβάζω βίντεο με νέους προορισμούς. Με υγεία και ευτυχία το νέο έτος.